Δεν θα κάνεις βίντεο. Χρήστο, μη μιλάς πολύ γιατί από τον control μου είπαν ότι είσαι τόσο γρουσούζης που θα κάνεις να τρακάρουνε πάλι. Ποιος? Θέλετε να πει ένα καλό παιδάκι? Όχι. Θα είμαστε 5 αυτή τη φορά. Σιγά μην είμαστε και 15, κανόνες. Ο Δημήτρης ο Κοκορομίτης θα μπει στα χέρια μου. Όχι, ούτε κατά διάνοια. Θα μπει γιατί έχω μέρες να παίξω μαζί του στα αρχίδια μου. Καλά, βάλ' τον, εσύ δεν θα πεις το Παρασκευή και εμένα αύριο τη Δευτέρα. Τον βάζω. Μπερδεύσατε, Θάνος ή Θάνος, μπερδεύτηκα. Τον βάζω, αλλά αρχίδια θα κλάσεις. Λέγε Γιώργο. Πότα. Πες εσύ. Να κλάνουμε μέτες. Θα το έχω και ο άλλος πάρε. Μπράβο ρε. Παναγία, bye bye. Bye bye. Καλά όλοι. Ρε μαλάκα, όλοι εδώ έπεσαν. Ρε μαλιάκο. Μπίμπα μπιμ, το παπί κάνει μπιμ. Τι λέω, τι? Εσύ μ' αγόρι μου σου καμε. Ω, βότκα. Μαλάκα, ορκίζομαι, παίρνω χάπια. Το ότι παίρνεις χάπια το ξέρουμε αυτό. Άκου, εσύ μου στην άλλη περίπτωση γενικά και εμείς. Άστο. Ω, κάτσε καλά. Τσίπα εσύ. Θα έρθετε, έχω κανένα άτομο εδώ μπροστά μου. Τώρα έχουνε μπει γουρούνες να οδηγάμε. Πού πας εσύ, πού πας? Ο Θάνος. Έλα πίσω, μάνα μου. Είναι εισαγών μου. Άντε γεια. Ευθύμη, χειροτερεύεις. Χειροτερεύεις. Όπως πας. Ωι! Παιδάκια πέφτει 60 άτομα πάνω μου. Άστο. Μόνο με ένα SMG έχω και ένα PAM. Άχα, χίλια θα πάρεις. Μαλιακό. Ευχαριστώ Ευθύμη. Ευθύμη να το σφάξω εγώ γιατί δεν έχω τίποτα. Μαλάκα Ευθύμη, τι άφησες και πήρε ο άλλος. Λίγες στο αυτόματο. Μπακ! Το κατάλαβε. Εγώ γάμω. Έλα πίσω. Είσαι στο γείτονα. Εδώ! 1-0. Και τα σκατά μου πιάσε! 1-0. Εγώ πάω να πάρω XP. Ναι, πήρε XP! Ναι, πήρε και level up! Συγγνώμη, γιατί τον άλλον τι είναι δηλαδή? Σε περίπτωση που έρθει κανένας, γιατί εγώ είμαι λίγο FK για τη χιλιάρδα. Συγγνώμη μαλάκα, αλλά τα άλλα σκατά δεν είναι καθαρά να ξέρεις. Έρχομαι πετώντας. Όχι, μόνος σου τα κάνεις όλα. Μπορείς να μου εσύ μου. Ρε όλος που πήγε ρε, Guilty Towers. Ωραία περιεχόμενο για το κάνει. Ήρθα, είμαι από πάνω σου. Στην κυριολεξία. Κυριολεξία, ναι. Το βλέπω να πάει, κάτσε τώρα, πάτε το μιλήσω εγώ. Σόφα. Έλα πίσω, μπλντώνει σε μένα.
Μα θέλετε, ελάτε βοηθήστε. Ω! Ευθύμη, ένα σκυλάρι εδώ! Μα εδώ πέρα... Δεν πιστεύετε τι βρήκα. Βρήκα suppresses assault rifle, bro. Το πουστόνι εδώ πέρα... Α, εντάξει. Αν είναι και καρύδια, εντάξει. Εντάξει. Time out, με παίρνει η μάνα μου, τους λίγο. Ναι. Παιδιά, περιμένετε λίγο, με παίρνει η μάνα μου. Δώσ' την πέριτα. Δώσ' την πέριταρα. Κάμω το σπίτι σου, γάμο. Μαλάκα, είμαι ο μόνος που δεν έχω μπλε πάνω μου. Μη μιλάτε εσείς γιατί είστε φτώχες. Δεν είστε τύπες σαν και εμένα. Μπράβο του. Ποιο είναι κρακ! Το αεροπλάνο! Έλα εδώ! Sorry, γύρισα! Είχε έρθει η μάνα μου και δεν είχα πάρει τα κλειδιά του. Ωραία, μα! Μου ξεφυτρώσαν όλοι αυτοί, ρε!